Κοίτα, σε είδα στον όνειρό μου. Τυφλή προνύμφη, βγαλμένη από τον αρχαίγονο ύπνο, χαμένη στη δίνη μιας λίμνης. Ξύπνησες. Ο ήλιος ζωγράφισε τη μορφή σου στα ήσυχα νερά της. Κοίταξες μέσα. Είχες γεράσει πριν ακόμα γεννηθείς. Ξεκίνησες για το ταξίδι. Με το βάρος του ανθρώπινου χρόνου περπάτησες αιώνες. Πάλεψες με τη γοητεία των σκιών, τη χρυσή άλο στο στερέωμα, τον εγωισμό των κυμάτων. Τον εγωισμό των κυμάτων. Την άβυσσο να οριοθετήσεις, την ύπαρξη να κατανοήσεις, ώσπου κουράστηκες και αποκοιμήθηκες μια νύχτα βιολετή, αλυσοδεμένη σαν την Ανδρομέδα στον αστερισμό σου. Έτσι, κάθε φορά που η σελήνη στριφογυρίζει στον ύπνο της να ξεπιαστεί το όνειρο, σε βλέπω υψωμένη σαν το κύμα στην εισρωή της πλημμυρίδας σου, στην άμμοτη που αφήνει την ανάσα ελεύθερη να αποζητάς έναν άλλο μεσημβρινό. Αραγμένος στο ακροτήρι σου, αφήνω την ελπίδα να με σουρανεί. Μήπως και σε ξαναδώ εκεί πάνω, δεσμάδε κοίτε και του ουρανό. Κορμί, πού να σ' αφήσω. Δεν φτάνει η απαλότητα. Το φευγαλαίο πέρασμα απολύτρωση δεν έχει. Οι εποχές τραβάνε στον ορίζοντα τις νύχτες. Και εδώ, σκοτάδι. Ακόμα δεν ξεπέρασε τις μελωδιές. Λεμοναχούς κατάπια το φεγγάρι και στάξε στα μπατζούρια να δακρύσουν. Δεν την αντέχω όλη τη νύχτα. Δεν την αντέχω άλλο να ακούς. Θα σπάσω την απόρρεστη μονή. Μ' αυτή θα ανάψω μια φωτιά στο κέντρο των αγγέλων. Να κάψω δαίμονες που μέσα μου χορεύουν. Στο θρήνο την ατύχηση που λέει παρατήσου. Ακούω το φωνή σου. Λέω να μείνω στη χρυσή ακροθαλασσιά, να ακούω το σκούξιμο των γλάρων στα φρισμένα κύματα, να μου χαϊδεύει ο ζέφυρος στα βλέφαρα, να καίγομαι κάτω από τον παράφορο ήλιο, να διψώ. Να μια στιγμή που λέω να πεθάνω. Το είναι, έξισα βαθιά, μάτωσα από ντροπή, που ζω σε χρόνο δανεικό, που δεν τολμώ να φανερώσω την ψυχή, φυλακισμένη στα όρια του χρόνου που επινόησα. Δεν τόλμησα, όπως εσείς, φυλακισμένοι μου τοξότες. Αγνοήσατε την απειλή του αφανισμού σας. Τολμήσατε για την αλήθεια. Γίνατε ένοχοι και αθώοι. Θυσιαστήκατε στο ικρίωμα της ύπαρξης. Οι ουρανοί σας συγχώρησαν. Γιατί η δικαιοσύνη είναι μικρή να συγχωρεί. Και ακόμα για να κρίνει. Εγώ, πολύ μικρότερη, να εμπλακώ σε αυτή τη δίκη, υποκλίνομαι. Να αποσυρρυκνωθώ, να αναπαραχθώ, να δεσμευτώ με τον νόμο του πνεύματος, γυμνή σαν τον Οδυσσέα, να επιστρέψω από το νησί της Καλυψούς και να τολμήσω, ναι, να τολμήσω να πεθάνω την Άνοιξη, μια μέρα που ονειρεύτηκα.